Εμείς όμως πρέπει να βάλουμε την πολιτική πάνω από τις αγορές. Δεν θα τις αγνοήσουμε, αλλά θα τους δείξουμε τον εναλλακτικό δρόμο που θα αναγκαστούν να ακολουθήσουν. Διότι εμείς θα βαράμε τον ταούλι και αυτές θα χορεύουν. Διότι εμείς θα βαράμε τον ταούλι και αυτές θα χορεύουν. Εμείς θα παίζουμε το ζουρνά και αυτοί θα χορεύουν. Δεν θα παίζουν αυτοί το ζουρνά για να χορεύουμε εμείς. Οι αγορές, δηλαδή ξένοι μεγάλοι τραπεζίτες και οι ξένοι μεγάλοι κερδοσκόποι. Θα βαράμε τον ταούλι και αυτές θα χορεύουν. Όταν λέμε προσφυγή στις αγορές, να ξέρει ο ελληνικός λαός τι σημαίνει. Ότι πας να δανειστείς από ξένες τράπεζες, κυρίως, και από κερδοσκοπικά φαντς ή κερδοσκόπους. Από πού θα δανειστείτε, πείτε μας? Και από τις τράπεζες και τις αγορές, αν χρειαστεί. Στο πρώτο διάστημα θα χρειαστεί. Αλλά θα φροντίσουμε η αριστερή κυβέρνηση να δανειστεί με όρους κοινωνικής δικαιοσύνης και αξιοπρέπειας. Με όρους κοινωνικής δικαιοσύνης και αξιοπρέπειας. Διότι εμείς θα βαράμε τον ταούλι και αυτές θα χορεύουν. Και έχουμε και ένα τραπεζικό σύστημα το οποίο είναι ασταθές. Και δίνουμε τα πάντα όλοι προκειμένου να σταθεροποιηθεί 4 χρόνια τώρα. Αυτό είναι το πραγματικό πρόβλημα. Το τραπεζικό σύστημα είναι ευσταθές. Πριν από λίγο περάσαμε τα stress test. Πριν από λίγο. Τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι έχουμε την εγγύηση της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας ότι το τραπεζικό σύστημα πέρασε τα σενάρια κινδύνου. Έγινε μια προσομοίωση σε δύσκολες συνθήκες. Και έχουμε και ένα τραπεζικό σύστημα το οποίο είναι ασταθές. Το τραπεζικό σύστημα είναι ευσταθές. Είναι ασταθές. Είναι ευσταθές. Αυτό είναι αριστερά. Αφήστε να σας πω πρώτα τα ψέματα, να τα ακούσει ο λαός και θα σας πω εγώ τι λέω. Λοιπόν, ακούστε, όλοι του ΣΥΡΙΖΑ λέμε τα ίδια. Εντάξει, εμείς δεν έχουμε πει ποτέ, απαντάω στον κύριο Τζαμτζή, ότι θα ασκήσουμε τα μνημόνια. Έχουμε πει ότι θα τα ασκήσουμε. Εσείς ο ίδιος το έχετε πει εδώ 100 φορές. Εσείς ο ίδιος. Κύριε Τζαμτζή, ρεμίστε. Το μνημόνιο θα το σκίσουμε και θα το σκίσουμε στη Βουλή των Ελλήνων. Εμείς δεν έχουμε πει ποτέ, απαντάω στον κύριο Τζαμτζή, ότι θα ασκήσουμε τα μνημόνια. Το μνημόνιο θα το σκίσουμε και θα το σκίσουμε στη Βουλή των Ελλήνων. Αυτό είναι αριστερά. Λοιπόν, ακούστε, όλοι του ΣΥΡΙΖΑ λέμε τα ίδια. Εμείς τη δανειακή σύμβαση, τη σύμβαση δηλαδή για το χρέος, δεν θα την καταγγείλουμε. Θα την βάλουμε σε συζήτηση διαπραγματεύσεως. Θα ακυρώσουμε το μνημόνιο, θα καταγγείλουμε τη δανειακή σύμβαση. Δεν θα την καταγγείλουμε. Θα την βάλουμε σε συζήτηση διαπραγματεύσεως. Θα καταγγείλουμε τη δανειακή σύμβαση. Προσέξτε, οι σύντροφοι μου λένε και εγώ, εμείς λέμε ότι διαπραγμάτευση για ένα πράγμα μόνο υπάρχει. Για το χρέος. Για τη δανειακή σύμβαση. Θα καταγγείλουμε τη δανειακή σύμβαση. Δεν θα την καταγγείλουμε. Διαπραγμάτευση για ένα πράγμα μόνο υπάρχει. Για το χρέος. Για τη δανειακή σύμβαση. Ακυρώνει το μνημόνιο, το οποίο είναι κομμάτι της δανειακής σύμβασης. Το μνημόνιο, ξέρετε, είναι κομμάτι. Και ταυτόχρονα, ακυρώνοντας το μνημόνιο, θεωρείται και καταγγελία της δανειακής σύμβασης. Αυτομάτως και τα δύο. Αυτομάτως και τα δύο. Δεν θα την καταγγείλουμε. Διαπραγμάτευση για το χρέος. Για τη δανειακή σύμβαση. Με στόχο να διαγράψουμε το μεγαλύτερο μέρος. Ακυρώνοντας το μνημόνιο, θεωρείται και καταγγελία της δανειακής σύμβασης. Αυτά πάνε να πακέτο, διαγράψουμε κύριε το μεγαλύτερο μέρος του δημοσίου χρέους. Θα μας τρελάνετε. Και το τρίτο. Αυτό είναι αριστερά. Συνεχίζουν να κοροϊδεύουν τον ελληνικό λαό και να λένε ψέματα. Και εγώ σας το λέω καθαρά. Είναι πολιτικοί απατεώνες. Και αυτός ίσως είναι ο μόνος λόγος που δεν πρέπει να τους εμπιστευτούν οι Έλληνες και οι Ελληνίδες. Ας ξεχάσουμε ότι έκαναν ως σήμερα. Το να συνεχίζουν και τώρα να μας λένε ψέματα δεν συγχωρείται. Όλοι του ΣΥΡΙΖΑ λέμε τα ίδια. Αν δεν μας ακούσατε εμάς να μιλάμε για επιδόματα ανεργίας 2 ετών ή και παραπάνω, είναι γιατί γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά ότι λεφτά δεν υπάρχουν. Το επίδομα ανεργίας θα χορηγείται για διπλάσιο χρόνο από το σημερινό. Γιατί λεφτά υπάρχουν. Εμείς δεν λέμε γενικά και αόριστα αυτό που είπε ο κ. Παπανδρέου πριν τις εκλογές. Λεφτά υπάρχουν. Στήριξη χαμηλοσυνταξιούχων. Πρόγραμμα εξασφάλισης στέγης. Παροχή δωρεάν ρεύματος σε 300.000 νοικοκυριά. Πρόγραμμα επιδότησης διατροφής. Δωρεάν ιατρική περίθαλψη για όλους. Ειδική κάρτα μετακίνησης με τα μαζικά μέσα μεταφοράς. Για μακροχρόνια άνεργους, μια μικρή παρένθεση. Το επίδομα ανεργίας θα χορηγείται για διπλάσιο χρόνο από το σημερινό. 1,5 εκατομμύριο ανέργους για διπλάσιο χρόνο από το σημερινό. Δεσμευόμαστε για την αποκατάσταση άμεσα του δώρου Χριστογέννων ως 13η σύνταξη σε 1.262.920 συνταξιούχους που λαμβάνουν σύνταξη ως 700 ευρώ το μήνα. Επαναφορά του κατώτατου μισθού στα 751 ευρώ για όλους τους εργαζόμενους ανεξαρτήτως. Γιατί λεφτά υπάρχουν.
Εμείς δεν λέμε γενικά και αόριστα αυτό που είπε ο κ. Παπανδρέου πριν τις εκλογές. Λεφτά υπάρχουν. Είναι λεφτά υπάρχουν το να εξασφαλίσουμε ένα πιάτο φαΐ, στέγη, ρεύμα και αξιοπρέπεια. Εμείς ουδέποτε είπαμε λεφτά υπάρχουνε, έτσι, και λέμε το εξής. Ναι. Λεφτά υπάρχουν. Λεφτά υπάρχουν. Λεφτά δεν υπάρχουν. Και ξέρετε γιατί δεν υπάρχουν. Στον κύριο Λιτζέρη και στον κύριο Βορύδη. Σε όλους. Στον κύριο Λιτζέρη και στον κύριο Βορύδη. Υπάρχουν χρήματα. Πού είναι τα λεφτά που υπάρχουν? Μου το λέτε, εγώ πού πηγαίνω. Σε όλους το λέω. Εμείς ουδέποτε είπαμε λεφτά υπάρχουνε, έτσι, και λέμε το εξής. Ναι. Λεφτά υπάρχουν. Αυτό είναι αριστερά. Η μόνη λύση που δεν έχουμε ποτέ δοκιμάσει. Όλοι του ΣΥΡΙΖΑ λέμε τα ίδια. Τελεία.